Πριν αφαιρέσουμε την αρχική αντλία, θα βγάλουμε το κλειδί της μίζας και θα αποσυνδέσουμε τον αρνητικό πόλο της μπαταρίας. Πρώτα, θα αφαιρέσουμε τα δύο παξιμάδια από τον ανεμιστήρα και μετά θα προχωρήσουμε στην αφαίρεση του τρίτου παξιμαδιού. Μόλις αφαιρεθεί ο ανεμιστήρας, αποσυνδέουμε το καλώδιο. Αποσυνδέουμε τους δύο ηλεκτρικούς συνδέσμους από την αντλία. Χαλαρώνουμε τη βίδα εξόδου λαδιού. Χαλαρώνουμε το ρακόρ. Αφαιρούμε το κλίπ από το σωλήνη επιστροφής και αποσυνδέουμε το σωλήνη επιστροφής. Χαλαρώνουμε τις δύο βίδες του υποπλαισίου που πηγαίνουν στην αντλία. Αφαιρούμε την αρχική αντλία μαζί με τη βάση της. Αφαιρούμε τα 4 παξιμάδια ώστε να μείνουμε μόνο με τη βάση της αρχικής αντλίας. Αφαιρούμε αυτές τις δύο βίδες και τις κρατάμε στην άκρη για μελλοντική χρήση. Τοποθετούμε την αντλία Λιζόρτε στη βάση της αρχικής αντλίας και βιδώνουμε τα 4 παξιμάδια. Τοποθετούμε το λαστιχένιο σωλήνα και σφίγγουμε το κολάρο. Τώρα προκινούμε να μετακινήσετε το ρακόρ λαδιού. Τοποθετούμε την αντλία, πρώτα αυτό το μέρος, και μετά βάζουμε την κεντρική βίδα. Θα αντικαταστήσουμε το υπάρχον ουρήν και τη βίδα με αυτά που παρέχονται στο πίσω μέρος. Είναι καλό να διαμορφώσετε την ασπίδα θερμότητας για να διευκολύνετε την εγκατάσταση. Μόλις το ρακόρ τοποθετηθεί, όπως αναφέραμε πριν, είναι απαραίτητο να χρησιμοποιήσετε τη βίδα που περιλαμβάνεται στο πίσω μέρος. Τοποθετούμε τις δύο βίδες που συνδέουν το υποπλαίσιο με τη βάση της αντλίας. Συνδέουμε το βίσμα ρεύματος και συνδέουμε το βίσμα σήματος με εξαιρετική προσοχή. Επανατοποθετούμε τον ανεμιστήρα με τις αντίστοιχες βίδες του. Γεμίζουμε το υγρό υδραυλικού τιμονιού μέχρι το επίπεδο που υποδεικνύει ο κατασκευαστής.